Βγαίνεις από το ring. Κατεβαίνεις στα σκαλοπάτια σχεδόν μηχανικά. Τα πόδια τρέμουν. Το πρώτο βήμα στο έδαφος είναι σαν να έρχεσαι από μία άλλη διάσταση. Τα πράγματα δεν πήγαν όπως τα περίμενες εκεί πάνω, κάτι που μοιάζει οξύμορο σε σχέση με την ανακούφιση που βιώνεις τώρα που τελείωσε. Βλέμματα αμήχανα στρέφονται πάνω σου. Μερικοί σε χτυπούν φιλικά στην πλάτη. Δεν πειράζει, σου λένε. Άντε να το διαχειριστείς κι αυτό. Το βλέμμα του προπονητή σου είναι αυτό που ξεχωρίζεις. Άλλωστε είναι μια πατρική φιγούρα για σένα. Τι θα αναγνωρίσεις στα μάτια του? Άλλη μια απόρριψη ή επιτέλους η πολυπόθετη επιβράβευση? Πέρασαν χρόνια από τότε που ήταν αθλητής και ο ίδιος. Ξέχασε πώς ένιωθε τότε. Άντε να σε καταλάβει κι αυτός. Πού άφησα τη μασέλα μου πάλι? Οι άλλοι θα βγουν. Βαριέμαι. Ποιος πάει τώρα σπίτι? Δύσκολα θα περάσει και αυτό το βράδυ. Στο κρεβάτι το σώμα πονάει από τα χτυπήματα. Ο πόνος όμως από το πλήγμα που δέχτηκε ο εγωισμός σου είναι ασύγκριτος. Φέρνεις στο μυαλό ότι θυμάσαι από τον αγώνα. Λίγες στιγμές, σαν να ήταν ταινία που είδες πριν χρόνια. Τα συναισθήματα όμως είναι ολοζώντανα. Ξέρεις που ήσουν δυνατός και που φάνηκες ελλειπής. Δεν είναι εύκολο να αντιμετωπίζεις τη γυμνή θέα του εαυτού σου, έστω και για 10 λεπτά. Τι μάθημα ήταν και αυτό που έζησες πάλι? Όσο περνάει η ώρα, το μυαλό λειτουργεί πάλι όπως πριν. Δικαιολογίες και εξορθολογισμοί έρχονται. Άλλωστε, στο είπαν και κάποιοι φίλοι ότι εσύ είχες νικήσει κανονικά. Έρχεται και αυτή η φωνή σε κάτι τέτοιες στιγμές που σου λέει: γιατί το κάνεις αυτό στον εαυτό σου? Παράτα τα επιτέλους. Τώρα θα ήσουν έξω με τους φίλους σου. Όχι εσύ όμως. Έχεις πολλά να μάθεις για σένα πριν αποφασίσεις να κρεμάσεις τα γάντια σου. Ακόμα και όταν έρθει αυτή η στιγμή, ξέρεις καλά ότι η πυγμαχία θα σε ακολουθεί ως στάση ζωής για πάντα. Ύπνο τώρα, γιατί αύριο έχεις και προπόνηση.